Είναι χτισμένο ουσιαστικά στον πιο ψηλό λόφο, το πιο ψηλό χωριό της Κύπρου, τον πρόδρομο. Έτσι, εκεί το Βερεγκάρια λοιπόν δεσπόζει κυριολεκτικά και είναι το ξενοδοχείο των Βασιλιάδων, όπως θα μας πείτε και στις σελίδες αυτού του βιβλίου μαζί με πολλά άλλα που θα μας πείτε για το Βερεγκάρια σίγουρα. Και η πρώτη μας ερώτηση είναι γιατί το Βερεγκάρια? Το Βερεγκάρια πιστεύω αναγκάζει σε κατά κάποιον τρόπο να ασχοληθείς μαζί του, γιατί αν αντιληφθείς κάτω από ποιες συνθήκες χτίστηκε, που ήταν συνθήκες που δεν έχουν καμιά σχέση με τις σημερινές, όπως επίσης συγκρίνοντας το ίδιο το Βερεγκάρια με την υπόλοιπη ζωή της εποχής, αντιλαμβάνεσαι αμέσως την έγκλη που υπήρχε τότε μέσα σε αυτό το κτίριο και ψάχνοντας λίγο την ιστορία βλέπεις ότι συνυφασμένη με τις πιο έντονες σύγχρονες ιστορικές πτυχές της Κύπρου. Εσείς πώς το ανακαλύψατε σαν αντικείμενο μελέτης? Υπάρχει κάποια ιστορία πίσω από το τι σας κίνησε το ενδιαφέρον, πώς ας πούμε? Που πλευράς της οικογένειας της μητέρας μου καταγόμαστε με τον Πεδουλάν, που είναι έναν χωριό πριν τον πρόδρομο. Οπότε μικρός τα καλοκαίρια με μεγάλωσα στον Πεδουλάν. Θυμούμαι πάρα πολλούς περιπάτους στο Τρόδος. Περνούσαμε πάντα από τον πρόδρομο, βλέπαμε πάντα το Βερεγκάρια. Η πρόγεια μου δούλευε στο Βερεγκάρια επίσης. Οπότε τα λίγα χρόνια που την έζησα, ήμουν πολλά μικρός βέβαια, αλλά άκουγα ιστορίες που σιγά σιγά ξεθόριασε το όνομα Βερεγκάρια μέχρι που το ξανανακάλυψα. Οπότε μπορεί τα πρώτα χρόνια να μην το επισκέφτηκα, γιατί οι γονείς μου νομίζαν ότι είναι τιμωρό ή κάτι, αλλά μεγαλώνοντας λίγο ήμουν πάρα πολλά έντονο και επίμονος του να το επισκεφτώ. Γιατί ένιωθα ότι έχω να μάθω από το Βερεγκάρια, έχω πράγματα να δω. Συνόδεψε την παιδική σας ηλικία. Δέσποζε και στην παιδική σας ηλικία. Ναι. Αυτό το πολύ εντυπωσιακό κτίσμα παραμένει πολύ εντυπωσιακό και ψάξατε και καταγράψατε την ιστορία του με έναν τρόπο πολύ εύχριστο, όπως βλέπουμε και από τον πίνακα των περιεχομένων του βιβλίου. Πριν έρθουμε έτσι να αναφερθούμε στα κεφάλαια του 23 τον αριθμό, να μας πείτε λίγο για τη διαδικασία της έρευνας. Πού σας πήρε, τι περιπέτειες, ενδεχομένως, γιατί είναι και αυτό ένα ταξίδι, ένα συναρπαστικό ταξίδι η έρευνα. Ένα ταξίδι που μπορεί φαινομενικά να τέλειωσε γιατί εκδόθηκε το βιβλίο, αλλά πιστεύω ότι μια έρευνα μόνο αρχή έχει. Εν τέλος δεν υπάρχει. Πώς ξεκίνησε? Στην αρχή, κάπου στα 15-16, υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού μου, έψαχνα το έτσι αραιά που. Με το που πήγα στην τρίτη ηλικίου, ξεκίνησα μια διαδικτυακή ομάδα στο Facebook. Στην αρχή, απλά για να το κάνω, δεν υπήρχε κάποιος ουσιαστικός, κάποια στρατηγική πίσω από τούτον. Προσπαθούσα απλά να ενημερώσω τον κόσμο, να ενημερωθώ και εγώ ίδιος, να ανταλλάξουμε γνώσεις, γιατί δεν υπήρχε μια βάση για να ξεκινήσουμε. Μετά από ένα χρόνο λειτουργίας της ομάδας που συγκέντρωσε περίπου 2.500 μέλη. Ήταν ομάδα για το ξενοδοχείο Βερεγκάρια. Ακριβώς. Μόνο για αυτό το πράγμα. Ναι. Μετά από ένα χρόνο ύπαρξης της που συγκέντρωσε κάπου στις 2.500 μέλη, πάρα πολλές φωτογραφίες, είχα δικτυωθεί με κόσμο, με αρχιτέκτονες, με ερευνητές, με ανθρώπους που ζήσαν το Βερεγκάρια, που χωρίς να το καταλάβω, χτίστηκε μια μικρή βάση για να συνεχίσω. Όταν λοιπόν αντιλήφθηκα τούτη τη βάση, με το που τέλειωσα την τρίτη ηλικίου, με το που πήγα στρατό, τις πρώτες μέρες ακόμα, αντιλήφθηκα ότι πρέπει να γράψω ένα βιβλίο, ότι δεν υπήρχε υλικό πολύ συγκεντρωμένο, αλλά είπα ότι πρέπει να ξεκινήσω. Και θυμούμαι να σκεφτούμε τι κεφάλαια μπορεί να γράψω, να σημειώνω μερικά κεφάλαια σε δίπλα το αριθμό σελίδων που πιθανόν να μαζέψω. Πολύ οργανωμένα. Όμως το αστείο είναι ότι... Οργανωμένα για να αρμενήσετε μια μεγάλη θάλασσα πολλών πληροφοριών και πολλών προοπτικών για εξασφάλιση και άλλων πληροφοριών, φαντάζομαι. Οπότε με το που ξεκίνησα να μπαίνω σε τη διαδικασία της συγγραφής, ξεκίνησε η πιο επαγγελματική έρευνα. Στην αρχή που διάφορα λευκόματα όπως του οργανισμού του Συνδεσμού Ξενοδόχων, σε διάφορα τέτοια μικρά, όμως το καλοκαίρι πρόπερση του 2010 ξεκίνησα την πιο επιστημονική, να μπορώ να την αποκαλέσω, έρευνα στο κρατικό αρχείο, όπου μπορεί κάποιος να βρει μια μεγάλη συλλογή που αρχεία του
από τον καιρό της Απικιοκρατίας. Όταν υπήρχε και ένας φάκελος για το Βερενγκάρια το ίδιο, που υπάρχουν μέσα όλα τα έγγραφα που έστειλε ο ιδιοκτήτης του Βερενγκάρια στην κυβέρνηση για να διοδοτηθεί το κτίριο. Και με τούτον το αρχείο γράφτηκε το κεφάλαιο που αφορά την οικοδόμηση του ξενοδοχείου. Να πάρουμε τα κεφάλαια ένα-ένα λοιπόν. Έχουμε πέρα από τις ενθαρρύνσεις στα προλεγόμενα και του Πανιερότατου Μητροπολίτη Μόρφου Νεόφυτου. Ο εκδότης επίσης λέει 2 λόγια για αυτή την έκδοση. Ένας δικός σας πρόλογος. Και λοιπόν είναι σε μέρη ΑΒΓ 3 μέρη, ενότητες, ας το πούμε έτσι, με τα κεφάλαια στην κάθε ενότητα. Ξεκινάτε με την ιστορία των ξενοδοχείων και του τουρισμού στην Κύπρο γενικά. Έτσι, μια εισαγωγική, διαφωτιστική έτσι, καταγραφή, η οποία η ιστορία των ξενοδοχείων στην Κύπρο ξεκινά από... Των ξενοδοχείων, όπως τα γνωρίζουμε σήμερα, ήταν αρχές του 20ου αιώνα. Γιατί πριν τα ξενοδοχεία, όπως τύπου Βερενγκάρια, Forest Park, υπήρχαν τα Χάνια, ήταν γνωστά ως Χάνια. Και δεν ήταν αναπτυγμένος ο τουρισμός, αλλά ήταν οι περιηγητές που είχαμε τότε κυρίως. Οπότε αρχές του περασμένου αιώνα, κεφάλαιο δεύτερο, η ζωή στην εξοχή της Κύπρου, η διακίνηση και η μεταφορά μετά προς την εξοχή. Και αυτό έχει την ιστορία του που ξεκινάει με τα υποζύγια, με τα γαϊδουράκια κλπ. Και εξελίσσεται, για να έρθουμε στη δεύτερη ενότητα και να μπούμε στο διατάφτα, όπου αρχίζετε να μας μιλάτε για τους ιδιοκτήτες του Βερενγκάρια. Έχει αλλάξει πολλούς ιδιοκτήτες αυτό το ξενοδοχείο? Μετά που επολύθηκε από την οικογένεια που το έχτισε, γιατί χτίστηκε με τον Γιάννη Κοκάλων, ο οποίος έκαμε 3 γιους, με το που έφυγε ο Γιάννης Κοκάλος που τη διαχείριση του ξενοδοχείου, ανέλαβε το πρώτος του γιος, ο Γιώργος. Με το που ο Γιώργος επέθανε, ανέλαβε το δεύτερος ο γιος, ο Κώστας, αλλά επειδή ο ίδιος είχε πάρα πολλές άλλες επιχειρήσεις στην Κερίνια, ήταν κάπως δύσκολο. Ο τρίτος ο γιος, που βρίσκεται ακόμα στη ζωή, δεν ήταν έμπειρος, δεν ήξερε ο άνθρωπος όσον και να ήθελε να το διαχειριστεί. Οπότε, μαζί με την κακοδιαχείριση, να μπορώ να την ονομάσω, της οικογένειας του ξενοδοχείου, ναι, ήταν και επίσης μια εποχή που, άμα την ερευνήσουμε, η πτώση που υπήρχε στο Βερενγκάρια ήταν μια παράλληλη με την πτώση που σημειώθηκε στον ορεινό τουρισμό, γιατί ήταν μια εποχή κυρίως... Η παρακμή, να το πούμε καλύτερα. Ήταν μια εποχή κυρίως μετά την ανεξαρτησία της Κύπρου που δόθηκε τεράστια όθηση στον παραλιακό τουρισμό. Ναι. Οπότε υπήρχαν κάποιες προσπάθειες για ανάπτυξη ξανά του ορεινού τουρισμού, αλλά εναβάγησε. Πολλά ξενοδοχεία τότε έκλεισαν μαζί με το Βερενγκάρια. Πότε χτίστηκε το Βερενγκάρια? Ξεκίνησε η διαδικασία το 1927. Κάπου στα 2 χρόνια μετά το 1929 κατέρευσε όσον χτίστηκε. Και μέσα σε 2 χρόνια το χτίστηκε. Το 1931 έγινε η έναρξη της λειτουργίας του το καλοκαίρι. Μάλιστα. Λοιπόν, προπολεμικό, μεσοπόλεμος, πάρα πολύ γοητευτική εποχή βέβαια, και εκεί αρχίζουν οι θρύλοι, η γοητεία, η ιστορία που μας παίρνει στα παλιά. Και γιατί ονομάστηκε Βερενγκάρια? Έχει εδώ πέρα ένα κεφάλαιο, η ονομασία του Βερενγκάρια. Καταρχάς στο βιβλίο γράφεται ότι δεν ήταν η πρώτη ονομασία που επινοήθηκε, που σκεφτήκαν οι ιδιοκτήτες. Το Βερενγκάρια είναι... Ο ιδιοκτήτης ουσιαστικά, αν σκεφτούμε λίγο την περίοδο που χτίστηκε, που ήταν Απικιοκρατία, προσπάθησε με έντονον τρόπο, και φαίνεται μέσα από τις επιστολές του και την όλη προσπάθειά του, να δείξει όσο πιο καλό πρόσωπο μπορούσε στους κυβερνώντες. Ναι. Οπότε συνέδεσε πολλά στοιχεία του Βερενγκάρια με την αγγλική κουλτούρα. Το Βερενγκάρια, το όνομα είναι το όνομα της πριγκίπισσας Βερενγκάριας της Ναβάρας, που ήταν η σύζυγος του Ριχάρδου του Λεντόκαρδου της Αγγλίας. Οπότε είναι ένα από τα δείγματα που δείχνουν ότι συνέδεσε με ποιον τρόπο μπορούσε το κτίριο με την αγγλική κουλτούρα. Για αυτό το λόγο λοιπόν, Βερενγκάρια, και έχει και έμβλημα, φαντάζομαι για αντίστοιχο λόγο, γιατί είναι μέσα στην αγγλική κουλτούρα οι θηρεοί, τα εμβλήματα και όλα αυτά τα πράγματα. Μιλάτε για την οικοδόμηση του Βερενγκάρια εν συνεχεία, για να περάσουμε και στην έναρξη της λειτουργίας του, όπως μας είπατε, το 1931.
Μας περιγράφεται τις υπηρεσίες και ανέσεις που παρήχε το Βερεγκάρια, οι οποίες για την εποχή του, εκεί στη δεκαετία του 30, θα ήταν εντυπωσιακές, φαντάζομαι. Άμα σκεφτούμε λίγο το μέσο νοικοκυριό που ούτε τουαλέτα δεν είχε, Ναι. και ξαφνικά να μπαίνει σε αίθουσες τεράστιες σαλονιών, σε αίθουσες χορών, σε αίθουσες τσαϊών, μπιλιάρδων, ήταν υπέροχο. Έχουμε και εικαστικά, έχουμε και φωτογραφίες. Θα ανατρέξουμε στις φωτογραφίες, γιατί βλέπω έτσι αρκετά πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Εκείνο επίσης που θα κάνουμε μια στάση εδώ πέρα είναι το 11ο κεφάλαιο αυτής της ενότητας, αυτού του μέρους, που αναφέρεται στις εκδηλώσεις στο Βερεγκάρια. Φαντάζομαι ότι άφησαν εποχή. Φυσικά. Αν όχι όλες, κάποιες από αυτές τουλάχιστον. Θέλω έτσι να μας αναφέρετε μια-δυο τέτοιες εκδηλώσεις χαρακτηριστικές. Καταρχάς, με το που ξεκίνησε το ξενοδοχείο, ο ιδιοκτήτης του διαφήμιζε ως κατοικία θεών. Οι εκδηλώσεις του κάπως έτσι μπορούμε να τις αντιληφθούμε λίγο αν δούμε τι υπηρεσίες υπήρχαν. Υπήρχε η αίθουσα, το σαλόνι το μεγάλο, που ήταν αίθουσα χορού. Έγινε την αίθουσα χορού μαζί με τον μπαρ. Στην αρχή ήταν μια εποχή που σε όλα τα ξενοδοχεία, κυρίως του Τρόδους, αλλά και στα μεγάλα της Λευκωσίας, διοργανώνονταν κάθε εβδομάδα χοροί. Που χοροί είναι όπως τους αντιλαμβανόμαστε σήμερα. Ήταν έτσι μια εκδήλωση που εμαζεύεται ο μεγαλόκοσμος της Κύπρου και των γύρω περιοχών, συζύγοι των κυβερνώντων. Η άρχουσα τάξη, το κατεστημένο, ας το πούμε, η καλή κοινωνία εντός εισαγωγικών, και ήταν γεγονότα κοινωνικά οι χώροι που διοργανώνονταν. Τα οποία διαφημίζονταν, υπήρχαν στον τύπο, υπήρχαν συνεχώς ανακοινώσεις. Και βρήκατε τις ανακοινώσεις, βέβαια, ανατρέχοντας τον τύπο της εποχής. Εκτός που το κρατικό αρχείο μου είπα πριν, έγινε μια έρευνα κάπως στις 100 ώρες σε παλιές εφημερίδες από το 1930 μέχρι που έκλεισε το Βερεγκάρια. Κάτι που να ξεχωρίζει πέρα από χορούς ως εκδήλωση εκεί πέρα. Καλυστία. Μάλιστα. Βερεγκάρια, που είχα τη χαρά με το επεκδόθηκε το βιβλίο να επικοινωνήσει μαζί μου έναν εγγονός της κάποιας κυρίας. Ο εγγονός μιας Μις Βερεγκάρια, αυτό γινόταν κατέτος. Έχω βρει 2 διαφημίσεις, οπότε δεν είναι ξεκάθαρο. Αλλά πιθανόν. Ναι. Μάλιστα. Και μουσική, φαντάζομαι. Μουσική πάντα. Με μπάντες, θα υπήρχε πιάνο με ουρά, φαντάζομαι. Θα υπήρχαν τέτοια πράγματα στο Βερεγκάρια. Υπήρχαν συγκροτήματα, χορεσπερίδες, χοροί μεταφιεσμένων, χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις. Έχει ιστορία το Βερεγκάρια συναντήσεων σημαντικών ανθρώπων, όπως πολιτικών, όπως πνευματικών ανθρώπων, και υπάρχει μια τέτοια καταγραφή που μπορεί να αναφερθεί κανείς. Φυσικά, πρόεδροι της Κύπρου, όπως ο Μακάριος, ο Τάσος Παπαδόπουλος, ήταν συχνοί επισκέπτες του Βερεγκάρια. Μάλιστα, μια μαρτυρία του νυν ιδιοκτήτη του Βερεγκάρια λέει ότι ο Τάσος Παπαδόπουλος επέλεγε συγκεκριμένο ποτό, συγκεκριμένα ξηρούς καρπούς πότε πήγαινε, όταν ήταν συχνός θάμωνας, μαζί με μεγάλους δικαστές της Κύπρου, έχω ακούσει. Υπουργοί πήγαιναν στο Βερεγκάρια, οπότε έκαναν περιοδεία στο Τρόδος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, οι διαφημίσεις του Βερεγκάρια, ό,τι βρήκατε στον τύπο, όπως μας είπατε, οι ανακοινώσεις κλπ. Και ένας ολόκληρος κόσμος, ένας μικρόκοσμος των υπαλλήλων, του εργατικού προσωπικού εκεί πέρα, φαντάζομαι. Ίσως και να έχετε μαρτυρίες, διαζώσεις από ανθρώπους που εργάστηκαν εκεί, ίσως να θυμούνται. Βρήκατε? Υπάρχουν. Ήταν έτσι εντυπωσιακό το πώς ήταν διαμορφωμένο το όλο ξενοδοχείο, η κάθε λεπτομέρεια. Αν δείτε τις στολές του προσωπικού, βγάλει μια χλειδί που έκανε μου τεράστια εντύπωση το πώς ένας άνθρωπος της δεκαετίας του 30